Στην ενότητα αυτή θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε προγραμματισμό δημοσίευσης για προβολή σε μεταγενέστερη ημερομηνία. Το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε για να προγραμματίσουμε ακριβώς ποια ημερομηνία θέλουμε να δημοσιοποιήσουμε μια δημοσίευση είναι να πάμε στην καρτέλα δημοσιεύσεις, νέα δημοσίευση. Κατόπιν να πάμε στη δημοσίευση και δημοσίευση κατευθείαν, πατώντας στο επεξεργασία. Εδώ μπορούμε να βάλουμε την ακριβή ημερομηνία και ώρα στην οποία θέλουμε να δημοσιοποιηθεί κατευθείαν η δημοσίευσή μας. Και πατώντας το πλήκτρο εντάξει γίνεται αυτός ο προγραμματισμός. Έτσι γίνεται ο προγραμματισμός δημοσίευσης για την προβολή σε μεταγενέστερη ημερομηνία.